Οι κάτοικοι της Κέρκυρας βρίσκονται υπό διωχμό και με ευθύνη της δημοτικής εξουσίας, υποστήριξε ο Δημοτικός Σύμβουλος επικεφαλής του Συνδυασμού Πρώτα η Κέρκυρα Γιώργος Καλούδης, με αφορμή τη χθεσινή συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο για το θέμα της ανεπάρκειας των χώρων στάθμευσης στην πόλη της Κέρκυρας. Και υπό διωγμό λοιπόν και οι κάτοικοι της Γαρίτσας, υπό διωγμό οι τουρίστες, τα 10.000 κρεβάτια της Δασιάς και οι κάτοικοι της Δασιάς και του Σοκρακιού και του Σπαρτίλα, πού θα πάνε για μπάνιο. Υποδιωγμό και κάτοικοι της παλιάς πόλης. Η Κέρκυρα δεν έχει πολιτική ηγεσία ικανή να χαράξει πολιτική για τα συμφέροντα των πολιτών και του τόπου. Επίσης δεν έχει πνευματική ηγεσία. Συνέχισε ο Γιώργος Καλούδης προσθέτοντας ότι η παράταξή του βρίσκεται στο πλευρό των κατοίκων και υποστηρίζει καταρχήν τα δικά του συμφέροντα κατόπιν των επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στην πόλη και των οποίων η λειτουργία προϋποθέτει την ύπαρξη πολιτών, ώστε να υπάρχει κυκλική ανάπτυξη της οικονομίας. Μετάρρυε το τουρισμός. Αλλά τουρισμός σε έρημες πόλεις και ειδικά στην παλιά πόλη της Κέρκυρας, Καμπιέλο, Πορταρεμούντα, Σπηλιά, δεν μπορεί να υπάρξει ζωή χωρίς μόνιμους κάτοικους. Κανείς δεν επισκέπτεται πόλεις φαντάσματα. Εμείς λοιπόν στηρίζουμε δυνατά και θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε τα αιτήματα των κατοίκων για βιώσιμη ανάπτυξη και ζωή. Τέλος, ο διωγμός των κατοίκων. Είμαστε κάτοικοι. Δεν θα γίνουμε άπικοι. Μη στηρίζουμε να έχουν και να συμφωνήσουμε ένα ποσοστό δωρεάν στάθμευσης στην κάτω πλατεία, γιατί υπάρχουν και ιδιωτικά πάρκια που πολλές μέρες είναι άδεια. Και να χαραχθούν άμεσα από το συμβούλιο ή χώριο που θα μπορούν να σταθμεύουν και εντός παλιάς πόλης. Δεν είναι τρίτης κατηγορίας οι κάτοικοι της παλιάς πόλης. Και καλό όλες και όλους να βρεθείτε αύριο 12 το μεσημέρι, Τετάρτη 23 του μήνα, έξω από το Μαράζλιο, διότι η κυρία Ιδρέου δεν θέλει να κατοχυρώσει το δρόμο το δημοτικό προς τη θάλασσα και για να είναι ανοιχτή η Δασιά και όλες οι παραλίες προς εσάς τους κάτοικους και τους τουρίστες. Και να μην νιώθετε μειονεκτικά αν θα πάτε για κολύμπη στη Δασιά.